καθημερινό πνευματικό καταφύγιο. Η παράδοση της Ορθόδοξης Εκκλησίας παρέχει μια σειρά βυζαντινών ύμνων και ψαλμών και έναν θησαυρό προσευχών, γεμάτων από συμβολισμούς και πνευματική ουσία. Μπορούμε να αναφερθούμε στην καθημερινή προσευχή του Αγίου Παϊσίου και στο ποίημα της βραδινής προσευχής μας. Σε αυτό το άρθρο παραθέτουμε μια συλλογή σύντομων ευχών και επικλήσεων, τις οποίες μπορούμε να ενσωματώσουμε στα πλαίσια του καθημερινού κανόνα, ως μια ευεργετική και μη τετριμένη συνήθεια, ικανή να μας κρατήσει σε ισορροπία σε καιρούς χαλεπούς και να μας διατηρήσει όρθιους σωματικά και ορθούς πνευματικά στο διάβα της ζωής μας, μέχρι την τελευταία μας αναπνοή στο επίγειο πεδίο. Ας επικαλούμαστε λοιπόν το καθημερινό πνευματικό καταφύγιο, κάθε ώρα και κάθε στιγμή μέσα στην πλάνη του επίγειου χρόνου. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Χριστέ μου, σε επικαλούμε να φωτίσεις με την πνευματική παρουσία σου την επίγεια ζωή μου. Η προσωπική μου σχέση μαζί σου καταλύει κάθε αδιέξοδο, διαλύει κάθε απόγνωση, θεραπεύει κάθε ασθένεια και οδηγεί στην ειλικρινή και σωτήρια ταπείνωση της πηγής όλων των επίγειων κακών του εγώ. Σε κάθε καμπάνα που χτυπά, σε κάθε άνθρωπο που συναντώ, σε κάθε εσωτερικό μου ψυχικό σπαραγμό στις κακοτοπιές της επίγειας ζήσης, φώτισέ με να έχω τη διάβγεια και τη συγκρότηση να αυτοπαρατηρούμε και να μπορώ να συνειδητοποιώ το τώρα της ύπαρξής μου, αγγίζοντας τα όρια του άχρονου χρόνου. Βοήθησέ με να θυμίζω στον εαυτό μου τη σημασία της καθημερινής σωματικής άσκησης και της λιτής και ισορροπημένης διατροφής. Η υιοθέτηση και βαθύτερη κατανόηση των αρχών της φυσικής ζωής είναι το ουσιωδέστερο φάρμακο όλων, και η επίσκεψή μας στο εσωτερικό μας ιατρείο της ψυχής είναι μια σπουδαία καθημερινή ανάγκη. Βοήθησέ με να δίνω στο σώμα μου τον αναγκαίο χώρο ανάπαυσης και κάθαρσης από τις ενέργειες της μέρας που πέρασε, μέσα από έναν καλό ύπνο, ώστε να ετοιμαστώ ψυχοσωματικός για την ημέρα που θα έρθει. Την πρώτη μέρα δηλαδή της υπόλοιπης επίγειας ζωής μου. Εκτός από τον ύπνο, υπό του νοός, όμως, έχω ανάγκη και έναν υπέρνο οδηγό συνειδητότητας. Απαλλάξε με από την πλήξη και την ανία, οι οποίες είναι το βασίλειο του διαβόλου. Δώσε μου φώτιση να μοιράζομαι την αλήθειά μου και να μην υποπίπτω στην αμαρτία της υποκρισίας. Να βλέπω αυτό που πραγματικά είμαι, πίσω από συναισθηματικές προσκολήσεις και προσωπία, και να δέχομαι τους άλλους για τη δική τους προσωπική αλήθεια, χωρίς να τους κατακρίνω. Όταν χάνω το μέτρο, συνέτησέ με και οδήγησέ με στην κένωση του νοοπολογισμούς πάσης φύσεως, τόσο θετικούς όσο και αρνητικούς. Με έναν κενό νου, ανάπαυσε την αναπνοή μου και το σώμα μου, και δώσε γαλήνη σε κάθε μου ανάσα. Δείξε το έλεος σου όταν πέφτω, μη σταματάς να μου υπενθυμίζεις ότι η αμαρτία είναι σύμφυτη με την εν μέρει ηλική μου φύση, και ότι κάθε φορά που υποκύπτω στα πάθη και σηκώνομαι, είναι σημαντικό να βλέπω μπροστά με βλέμμα και ύφος αγέροχο, χωρίς να σταματώ στη σταθερά ανωδική μέσα από αγκάθια πορεία προς τη βασιλεία σου. Κάθε παγίδα, κάθε φαινομενικά κακό γεγονός, ας γίνει με τη χάρη σου εφαλτήριο για περισσότερες συνειδητοποιήσεις και περισσότερα βήματα στο πνευματικό μου μονοπάτι. Δώσε μου την πολύτιμη ικανότητα διάκρισης του τι μπορώ και τι δεν μπορώ να ελέγξω στη ζωή μου, και υποστήριξέ με στην εξελικτική μου διαδικασία στο ρο της επίγειας τροχιάς μου. Μάθε με να συμμετέχω στο αναγκαίο παιχνίδι της επίγειας διαδικής ταλαντούμενης φύσης, με εγκράτεια και σύνεση. Κάνε με να συνειδητοποιήσω ότι για να ενεργοποιήσω το ζωντανό εντός μου πνεύμα, οφείλω σε καθημερινή βάση, κάθε ώρα και κάθε στιγμή να ποθώ συνειδητά την πνευματική μου σύνδεση μαζί σου, και να επιδιώκω τη σταδιακή σίγαση των παθών και των δαιμόνων του εγώ μου. Δείξε μου πώς να είμαι ολιγαρκής, απλός και ταπεινός. Στείλε μου μια αγγελική δύναμη να μου δείξει το δρόμο της αλήθειας, παρακάμπτοντας τις ανακλάσεις των ειδόλων της εικονικής πραγματικότητας, ώστε μέσα από τη λάμψη του κεριού της Ανάστασής σου, να καταφέρω να δω το φως το αληθινό. Θύμιζε μου κάθε ώρα και στιγμή ότι ο μόνος δρόμος προς την όντως ζωή είναι ο ανήφορος, και ότι μέσα από τον ανήφορο αυτόν θα επιτύχω να πληρώσω την ύπαρξή μου με την ύψιστη όλων των αρχών στην εδώ ζωή, το μετρό, εξισορροπώντας τις αντίρροπες ταλαντώσεις της διαδικότητας και συναντώντας τη βαθία καρδία. Υπενθύμιζε μου σε παρακαλώ καθημερινά την ελληματικότητά μου και τη φθαρτότητα της ύλης μου. Κάνε με να συνειδητοποιώ ότι το μέτρο της επίγειας ζωής είναι ο θάνατος του σώματος. Κάνε το τέλος αυτό χριστιανό, ανώδυνο, ανεπέσχυτο και ειρηνικό. Δώσε μου κουράγιο για να αντιμετωπίσω τον πόνο του θανάτου, και να μην ξεχνώ ότι ο υλικός θάνατος είναι μόνο μία ακόμα αρχή,
η οποία πιστεύω και ελπίζω ότι θα είναι και η τελευταία. Κάνε με να μην ξεχνώ ότι ο θάνατος του σώματος δεν είναι το τέλος, αλλά η αρχή της πορείας προς την όντως ζωή. Κάνε με να αντέξω τις τελικές υπέρτατες πλάνες και διώξεις του πονηρού και οδήγησε το πνεύμα μου με ασφαλή τρόπο στον νυμφώνα σου, στον τόπο τον ετοιμασμένο, έξω από το υλικό και ενεργειακό σύμπαν του πόνου και της φθοράς. Ποθώ τη σύνδεση μαζί σου και με τον ωκεανό της αιώνιας άχρονης αγάπης σου. Εσύ, Κύριε, είσαι η οδός και η αλήθεια και η ζωή. Αξίωσέ με να μετουσιώσω βιωματικό στην οριζόντια διάσταση των επίγειων παθών του Σταυρού σου, στην κατακόρυφη διάσταση της σύνδεσης με τον ουρανό σου, επικαλούμενος τα λύτρα της σωτηρίας του ανθρώπου. Δώσε μου τη φώτιση να μεταποιήσω το στέφανον εξακανθών της ύλης και της σάρκας μου, στο στέφανο εκφωτός του πνεύματός σου. Μνήστητη μου, Κύριε, όταν ελθείς σε τη βασιλεία σου. Μνήστητη μου, Κύριε, όταν ελθείς σε τη βασιλεία σου. Μνήστητη μου, Κύριε, όταν ελθείς σε τη βασιλεία σου.